Το Τεχνικό Γραφείο Συντήρησης της Επιφάνειας της ΣΥΣΜΑ επιλέγει, σχεδιάζει και εφαρμόζει τα υλικά και τις επεμβάσεις συντήρησης στα μνημεία της Ακρόπολης. Στόχος είναι να αντιμετωπιστούν οι φθορές και τα προϊόντα φθοράς που βρίσκονται στην επιφάνεια των δομικών υλικών των μνημείων. Τα υλικά συντήρησης σχεδιάζονται και επιλέγονται με βασική αρχή τη φυσικοχημική και μηχανική συμβατότητά τους με τα αυθεντικά δομικά υλικά, δηλαδή κύρια το πεντελικό μάρμαρο, ώστε να διασφαλιστεί η μακροβιότητα των μνημείων και των υλικών. Εργασίες συντήρησης της επιφάνειας πραγματοποιούνται σε όλα τα μνημεία και διακρίνονται σε σωστικές και συστηματικές. Οι επιφάνειες των αρχιτεκτονικών μελών του Ναού της Αθηνάς Νίκης χαρακτηρίζονται από τη μικρή κλίμακα των ρογμών, των απολεπίσεων και των ετοιμόρροπων θραυσμάτων. Μετά την ολοκλήρωση του αναστηλωτικού προγράμματος το 2010, πραγματοποιούνται συστηματικές επεμβάσεις συντήρησης στους κύονες της ανατολικής κυονοστοιχείας και στους λίθους των τοίχων του Σικού. Οι αποσαθρωμένες επιφάνειες στερεώνονται με ψεχασμούς αιωρήματος υδροξιδίου του ασβεστίου που επαναλαμβάνονται καθ' όλη τη διάρκεια των επεμβάσεων. Υλικά από προηγούμενες επεμβάσεις που αποδείχθηκαν επιβλαβή για το μάρμαρο αφαιρούνται. Τα ετοιμόρροπα θράψματα απομακρύνονται, καθαρίζονται και στη συνέχεια συγκολούνται στην αρχική τους θέση. Οι ρογμές καθαρίζονται με μικροεργαλεία και διάλειμμα υπεροξιδίου του υδρογόνου και πληρώνονται με έναιμα. Οι επεμβάσεις ολοκληρώνονται με τη σφράγιση των ρογμών και των συγκολλημένων θραυσμάτων. Οι εργασίες συντήρησης της επιφάνειας των αρχιτεκτονικών μελών στον Παρθενώνα κατά τη χρονική περίοδο 2010-2013 επικεντρώνονται σε μέλη της βορειοδυτικής και νοτιοδυτικής γωνίας, τα οποία καταβιβάστηκαν σύμφωνα με το πρόγραμμα αποξύλωσης και αποκατάστασης των δύο γωνιών του θρυγού. Το μέλος στο οποίο βλέπουμε να πραγματοποιούνται εργασίες είναι ένα γύσο από τη βορειοδυτική γωνία. Γίνεται καθαρισμός των ρογμών, οι οποίες οριοθετούν θράψμα με υπεροξίδιο του υδρογόνου. Ακολουθεί η αποκόλληση του θράψματος και ο καθαρισμός των επιφανειών θράψης. Οι μικρορογμές καθαρίζονται με ξέστρο υπερήχων και ακολουθεί η πλήρωσή τους με έναιμα. Για τη συγκόλληση των θραυσμάτων, αρχικά γίνεται η προετοιμασία των επιφανειών θράψης με λιθοξοϊκό εργαλείο και αφού σημειωθεί η ακριβής θέση του θράψματος, ακολουθεί η συγκόλλησή του. Οι επεμβάσεις συντήρησης στον κύωνα της δυτικής πρόσωψης των προπηλαίων ξεκίνησαν την άνοιξη του 2011. Η κατάσταση διατήρησης της επιφάνειας χαρακτηρίζεται κυρίως από έντονα αποσαθρωμένες περιοχές, ετοιμόρροπα θράψματα, αποφλοιώσεις, εσωτερικά κενά και ρογμές. Μέχρι το Μάιο του 2013 είχαν ολοκληρωθεί οι εργασίες συντήρησης σε 3 σπονδύλους. Κατά τις εργασίες απομακρύνθηκαν τα ετοιμόρροπα θράψματα, έγινε καθαρισμός με μηχανικά μέσα των επιφανειών θράψης και ακολούθησε η συγκόλλησή τους. Στην περίπτωση των αποσαθρωμένων περιοχών με επάλληλες αποφλοιώσεις και πολλαπλά θράψματα, εφαρμόστηκε ενάρθηκας από γύψο με σκοπό την ακέραιη απομάκρυνσή τους, την εξασφάλιση της θέσης τους και την ακριβή επανατοποθέτησή τους. Οι εργασίες συντήρησης τεκμηριώνονται λεπτομερώς, φωτογραφικά και σχεδιαστικά. Βρισκόμαστε στο δυτικό τοίχο του Ερεχθείου, όπου είναι σε εξέλιξη επεμβάσεις συντήρησης από το 2010 μέχρι σήμερα. Εδώ απαντώνται περιοχές με εκτεταμένα ρήγματα ή αποφλοιώσεις. Σε αυτές πραγματοποιείται ενίσχυση και πλήρωση με ρευστό κονίαμα, δηλαδή έναιμα. Η διοχέτευσή του γίνεται από αριθμημένες αναμονές σωλήνες, ιατρικούς καθετήρες και βελόνες που έχουν τοποθετηθεί σε προσβάσιμα σημεία της ρογμής ή των ορίων της αποφλίωσης. Το πρώτο στάδιο είναι η δοκιμαστική εισαγωγή νερού, ώστε να διαπιστωθεί η κινητικότητα του εναίματος και η επικοινωνία μεταξύ των αναμονών. Ακολουθεί η διαδικασία πλήρωσης με τη διοχέτευση εναίματος τσιμέντου ποζολάνης που ενδείκνυται για την πλήρωση μεγάλων κενών λόγω της διεισδυτικότητάς του.
Το έναιμα παρασκευάζεται με ανάδευση με ηλεκτρικό αναδευτήρα και κάδο υπερήχων. Στη συνέχεια τοποθετείται σε σύστημα προώθησης με το οποίο διατηρείται σταθερή πίεση μιας ατμόσφαιρας. Αρχική είσοδο του εναίματος αποτελεί ο σωλήνας διοχέτευσης στο χαμηλότερο σημείο του ρήγματος, ενώ οι υπόλοιπες αναμονές είναι ενδεικτικές για την πορεία του εναίματος. Όλα τα στάδια τεκμηριώνονται με πλήρη καταγραφή της πορείας του εναίματος, χαρτογράφηση της περιοχής και φωτογράφηση των εργασιών. Όταν ολοκληρωθεί η διαδικασία και αφού απομακρυνθούν οι αναμονές, γίνεται σφράγιση της περιοχής με κονίαμα. Βρισκόμαστε στο Ερέχθιο και συγκεκριμένα κάτω από την οροφή που βρίσκεται πάνω από τις Καριάτιδες. Το πρόγραμμα συντήρησης της οροφής αυτής ξεκίνησε το 2008 και ολοκληρώθηκε το 2012. Περιελάμβανε τον καθαρισμό της από τις επικαθίσεις εθάλης και μαύρης κρούστας με σύστημα λέιζερ και την αισθητική βελτίωση των συμπληρωμάτων από κονίαμα. Ο καθαρισμός πραγματοποιήθηκε σε συνεργασία με το Ινστιτούτο Ηλεκτρονικής Δομής και Λέιζερ του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας της Κρήτης. Σκοπός του καθαρισμού ήταν να γίνουν ευκρινή τα όρια της αυθεντικής επιφάνειας του μαρμάρου από τα πρόσθετα συμπληρώματα με κονίαμα και παράλληλα να διατηρηθούν τα διασωθέντα αρχαία ή ιστορικά στρώματα και να αναδειχθούν, όπως για παράδειγμα τα ίχνη μπλε χρώματος που είναι ορατά μακροσκοπικά. Με ειδική μέθοδο φωτογράφησης αποκαλύφθηκε ότι σε πολλά φωτνώματα σώζονται υπολείμματα αυτής της χρωστικής, που είναι το αιγυπτιακό μπλε, το οποίο καταγράφεται σε ψηφιακή κάμερα με ευαισθησία στο υπέρυθρο μήκος κύματος σε σκοτεινό περιβάλλον, με φωτιστική πηγή ορατής ακτινοβολίας. Στις φωτογραφίες που αποδίδονται σε τονικότητες του γκρι, το αιγυπτιακό μπλε φαίνεται φωτεινό λευκό, ενώ όλα τα άλλα υλικά παραμένουν σκοτεινά. Έτσι, απεικονίστηκε με εντυπωσιακό τρόπο ο ζωγραφικός διάκοσμος, που είναι το ιωνικό κυμάτιο και βρίσκεται μόνο στις κυρτές επιφάνειες των φωτνωμάτων.